Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Αλέξανδρος και σήμερα θα σας δείξω 7 προϊόντα από το AliExpress τα οποία έχω πάντα στο αυτοκίνητό μου. Είναι μικρά, πρακτικά, κοστίζουν ελάχιστα και με έχουν σώσει σε πάρα πολλές καταστάσεις από καθαριότητα μέχρι έκτακτη ανάγκη. Και φυσικά όλα αυτά τα καλούδια είναι διαθέσιμα στις προσφορές του AliExpress από 11 μέχρι 19 Νοεμβρίου με εκπτωτικούς κωδικούς που θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Πάμε να τα δούμε από κοντά. Ξεκινάω με το αγαπημένο μου gadget που είναι ένα σκουπάκι 120W πανίσχυρο για χρήση στο αυτοκίνητο, ειδικά αν έχετε παιδιά. Είναι ασύρματο, φορτίζει με θύρα USB τύπου C. Το χρησιμοποιώ κάθε εβδομάδα για να καθαρίζω τα χαλάκια του αυτοκινήτου, το ταμπλό και φυσικά τα δύσκολα σημεία ανάμεσα στα καθίσματα και στην κεντρική κονσόλα. Είναι πολύ ελαφρύ, πιάνει ελάχιστο χώρο και γι' αυτό το λόγο το έχω πάντα στο αυτοκίνητο. Για την τιμή του κάνει φυσικά εξαιρετική δουλειά. Δεύτερο εργαλείο που ελάχιστοι έχουν, αλλά θα έπρεπε όλοι να το έχουμε στο αυτοκίνητό μας. Είναι ένας μεριτής πέλματος ελαστικού. Με αυτό το εργαλείο ξέρουμε πάντα πόσο πέλμα έχει απομείνει και όταν φτάσουμε στο 1,6 χιλιοστά, που είναι το ελάχιστο, τότε πάμε για αλλαγή. Gadget νούμερο 3 τώρα. Αυτή τη διαγνωστική φύσα την έχω πάντα στο αυτοκίνητό μου, συνδέεται με Bluetooth στο κινητό και σε περίπτωση που εμφανιστεί κωδικός βλάβης, τότε τσεκάρω για να δω ποιο είναι το πρόβλημα. Νούμερο 4. Σετ καθαρισμού από το AliExpress σε τιμή ευκαιρίας. Περιλαμβάνει αρκετά πινέλα για καθαρισμό δύσκολων επιφανειών, επίσης πανάκια για το εξωτερικό του αυτοκινήτου και αυτό που λάτρεψα φυσικά είναι αυτό εδώ το εξαρτηματάκι για καθαρισμό ανάμεσα στους αεραγωγούς, εκεί που μαζεύεται σκόνη και πραγματικά πολύ δύσκολα και με πολύ κόπο μπορούμε να την αφαιρέσουμε. Το εργαλείο αυτό πραγματικά θα σας σώσει πάρα πολύ χρόνο. Πάμε τώρα να δούμε δύο γκατζετάκια τα οποία είναι απαραίτητα για την ασφάλειά μας. Το πρώτο είναι ένα σφυρί εκτάκτου ανάγκης και κόφτη ζώνης. Το χρησιμοποιούμε σε έκτακτη ανάγκη για να σπάσουμε το παμπρίζ ή τα πλαϊνά τζάμια και για να κόψουμε τη ζώνη σε περίπτωση που έχουμε εμπλακεί σε ατύχημα και δεν μπορούμε να την απασφαλίσουμε. Και το επόμενο gadget είναι φυσικά ένας φακός της Wurkos, ο TAF28, καινούρια προσθήκη, έχει πραγματικά τεράστια ισχύ φωτεινότητας. Δεν υπερβάλλω, τον έχω δοκιμάσει και είναι ισχυρότερος από τα μεσαία φώτα του αυτοκινήτου. Φυσικά μπορεί να εκπέψει σήμα SOS και beacon, αλλά έχει και λειτουργία αυτοάμυνας, το λεγόμενο strobe light. Τον έχω πάντα στο αυτοκίνητο, φορτίζει με USB τύπου C, είναι αδιάβροχος, έχει αντοχή σε πτώση και φυσικά μαγνητική στήριξη για να τον στηρίζω στο καπό σε περίπτωση που θέλω να κοιτάξω κάτι στον κινητήρα. Και τέλος, κλείνοντας, πάμε να δούμε κάτι για την ψυχαγωγία. Πρόκειται για ένα στικάκι 32 GB το οποίο αποθηκεύει μουσική και αρχεία, τα οποία τα βλέπω στο infotainment του αυτοκινήτου και τα ακούω αντίστοιχα. Είναι πραγματικά πολύ μικρό, μεταλλικό όπως βλέπετε, δεν ζεσταίνεται με τη χρήση όση ώρα και να το χρησιμοποιήσω και το έχω πάντα κουμπωμένο για να έχω την αγαπημένη μουσική, τις εικόνες και τα βίντεο στο infotainment του αυτοκινήτου. Τσεκάρετε το από το AliExpress και δεν θα το μετανιώσετε. Είναι πραγματικά ένα πολύ καλό value for money, ειδικά με τους εκπτωτικούς κωδικούς. Αυτά ήταν λοιπόν τα 7 πράγματα που έχω πάντα στο αυτοκίνητό μου για ευκολία, άνεση και ασφάλεια. Όλα τα links για τα προϊόντα θα τα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο, καθώς και τους εκπτωτικούς κωδικούς, οι οποίοι είναι διαθέσιμοι από 11 μέχρι 19 Νοεμβρίου. Πρόκειται για τη λεγόμενη καμπάνια Double 11 του AliExpress. Οπότε εκμεταλλευτείτε τις προσφορές τώρα και με τα affiliate links στηρίξτε το κανάλι μου. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, αφήστε με ένα σχόλιο ποιο είναι το αγαπημένο σας gadget από αυτά που σας έδειξα και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.